Και τώρα, φίλες και φίλοι, έχω τη χαρά να έχω κοντά μου την Life Coach και NLP Practitioner Έλενα Αποστολάκη, η οποία μας έχει έρθει από το αγαπημένο μας Ηράκλειο Κρήτης. Βέβαια, εξυπηρετεί όλη την Ελλάδα και Έλληνες του εξωτερικού μέσω Skype, με την οποία θα μιλήσουμε σήμερα για ένα θέμα που μας αφορά πάρα πολύ. Αφορά και τους στόχους που θα θέσουμε με το νέο έτος και είναι η ψυχολογία του χρήματος. Κυρία Αποστολάκη, ευχαριστώ πάρα πολύ για την αποδοχή της πρόσκλησης στην εκπομπή και που μας ήρθατε από τόσο μακριά, ειδικά για την εκπομπή μας. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ που με καλέσατε. Είμαι πολύ χαρούμενη που βρίσκομαι μαζί σας. Στέλνω τα χρόνια μου πολλά σε όλο τον κόσμο και σκέφτηκα να κάνω ένα μικρό δώρο τώρα που έχουμε αυτές τις όμορφες μέρες και τι πιο καλύτερο από το πώς να διαχειριστούμε τα χρήματά μας και πώς να μπορέσουμε να γίνουμε πλουσιότεροι. Χρόνια πολλά. Αρχικά θα ήθελα να μας εξηγήσετε τι ονομάζουμε ψυχολογία του χρήματος και πώς οι πεποιθήσεις μας επηρεάζουν την οικονομική μας ευημερία. Οι πεποιθήσεις μας για τα χρήματα διαμορφώνονται από την παιδική μας ηλικία, από την οικογένειά μας, από την κοινωνία, από τα τραγούδια που άκουγαν οι πατεράδες μας, οι μαμάδες μας. Οπότε τώρα ερχόμαστε σε μια εποχή που μπορούμε πλέον τις πεποιθήσεις μας να τις αλλάζουμε. Πεποιθήσεις ότι το χρήμα δεν είναι καλό, ότι το να είσαι πλούσιος δεν θα φέρει ευτυχία. Μπορούμε λοιπόν τώρα να το αλλάξουμε. Κυρία Αποστολάκη, ποιες είναι οι συχνότερες χρηματοοικονομικές μας πεποιθήσεις, οι οποίες επηρεάζουν τη σχέση μας με το χρήμα και μας αφήνουν πίσω στους οικονομικούς στόχους? Αν τις ορίσουμε σαν αρνητικές πεποιθήσεις που έχουν κάποιοι, είναι σίγουρα ο φόβος που κρύβεται πίσω από αυτές. Ο φόβος της καθημερινότητας, πώς θα πληρώσουμε τη ΔΕΗ, το νερό, το ενοίκιο, πώς θα σπουδάσουν τα παιδιά μας. Σίγουρα υπάρχουν στρατηγικές που μπορεί κάποιος να υιοθετήσει ώστε να τις αλλάξει αυτές τις αρνητικές πεποιθήσεις με θετικές πεποιθήσεις. Υπάρχει στρατηγική το πώς να ορίσω τα έσοδα και τα έξοδά μου, την κατανομή. Υπάρχει στρατηγική της αναπλαισίωσης, ότι μπορούμε να υιοθετήσουμε θετικές πεποιθήσεις. Παραδείγματος χάρη, πώς μπορώ να δημιουργήσω καταστάσεις ώστε να έχω χρήματα. Κάτι τόσο απλό. Να σκέφτομαι θετικά για τα χρήματα, ότι έχω οικονομική άνεση, ότι θα μου έρθουν κι άλλα, έτσι. Βεβαίως, συμφωνώ σε αυτό. Οι σκέψεις μας είναι που μας δίνουν την πραγματικότητα την οποία ζούμε. Όταν αλλάξουμε τις σκέψεις μας, μπορούμε να αλλάξουμε και την πραγματικότητα. Οι στόχοι μας πρέπει σίγουρα να είναι ρεαλιστικοί, να είναι smart, ώστε να είναι και επιτεύξιμοι. Οπότε, να σκεφτόμαστε θετικά, βέβαια, ρεαλιστικά, έτσι, να θέτουμε στόχους οι οποίοι μπορούν να υλοποιηθούν για να έχουμε και το αποτέλεσμα. Εδώ θα ήθελα να κάνω μία παρένθεση. Είναι σημαντικό να μπορούμε να παγώνουμε τις σκέψεις μας και να δούμε πότε σκεφτόμαστε αρνητικά. Αυτό θα βοηθούσε πολύ και η καταγραφή της σκέψης. Μπορούμε να γράφουμε σε ένα ημερολόγιο τι σκέφτηκα, πώς με επηρέασε αυτό οικονομικά. Μία απλή σκέψη που θα μπορούμε να υιοθετήσουμε είναι ποιες στρατηγικές μπορώ να υιοθετήσω ώστε να επιτύχω το αποτέλεσμα που επιθυμώ. Όταν σκεφτόμαστε με αυτόν τον τρόπο, κατευθείαν μπαίνουμε σε μια κατάσταση ενεργοποίησης και δράσης, ώστε να μπορούμε να δημιουργήσουμε το πλάνο δράσης μας κατά επέκταση. Κυρία Αποστολάκη, το να σκέφτομαι θετικά, ότι έχω χρήματα, ακόμη και αν δεν έχω αρκετά, και αρχίσω να κάνω σπατάλη με σκοπό να αυξήσω αυτό το συναίσθημα της ευημερίας, ότι έχω χρήματα. Αυτό θα έχει αποτέλεσμα ή μπορεί να έχει αρνητικό, δηλαδή να ξοδέψουμε να βγούμε εκτός προϋπολογισμού? Εδώ τώρα εξαρτάται αυτή η ερώτηση. Εξαρτάται. Θα μπορούσε να το πετύχει κάποιος ο οποίος έχει φτάσει σε κάποια άλλα επίπεδα και που μπορεί να ελέγξει τις σκέψεις του. Αλλά άνθρωποι οι οποίοι ζουν μέσα στο φόβο και ξαφνικά κάνουν άσκοπες σπατάλες ή τσογάρουν άσκοπα, αυτό σίγουρα δεν έχει... Σίγουρα τον τζόγο δεν τον προτείνουμε έτσι σε κανέναν. Σίγουρα, αλλά φανταστείτε ότι προσπαθούν να ανακουφιστούν από το άγχος το οποίο έχουν, γι' αυτό κάνουν κάτι διαφορετικό. Βέβαια, οι επενδύσεις, τα κτηματομεσητικά, είναι σίγουρα μια πάρα πολύ καλή λύση. Και εκεί όμως θα πρέπει κάποιος να αναπτύξει τα soft skills του και να μπορεί βεβαίως να μελετήσει την αγορά και πάλι θα πρέπει να υπάρχει ένα πρόγραμμα και μια οργάνωση και μια στρατηγική.
Πρέπει να έχει και κάποιες γνώσεις, φαντάζομαι. Θα πρέπει ο ίδιος να μπορέσει να τις αποκτήσει ή να απευθυνθεί σε κατάλληλους συμβούλους. Κυρία Αποστολάκη, πώς επηρεάζει η σχέση μας με το χρήμα και η οικονομική μας κατάσταση τις σχέσεις μας? Όπως μπορούμε να αντιληφθούμε, κάθε άνθρωπος έχει τις δικές του πεποιθήσεις, έχει τις δικές του αξίες και τα δικά του ιδανικά. Όταν δύο άνθρωποι είναι μαζί, λοιπόν, θα πρέπει ο ένας να μπορεί να αναγνωρίζει τις αξίες του άλλου ανθρώπου και να δημιουργείται ένα κοινό πλάνο δράσης όσον αφορά τα έσοδα και τα έξοδα. Να δημιουργείται μια κοινή ανάλυση ώστε να σέβεται ο ένας τις αξίες του άλλου. Οπότε είστε της άποψης του κοινού ταμείου σε ένα ζευγάρι ή του χωριστού? Η προσωπική μου άποψη είναι ότι δύο άνθρωποι θα πρέπει να λειτουργούν σαν ξεχωριστές μονάδες, αλλά να έχουν και την κοινή τους, το κοινό τους ταμείο. Όταν δύο άνθρωποι δεν ταιριάζουν οι οικονομικοί τους στόχοι ή το που θεωρούν χρήσιμο να ξοδεύουν τα χρήματα, γιατί υπάρχει και αυτό, έτσι. Κάποιος άνθρωπος να είναι σφιχτός με το που θα ξοδέψει, να θεωρεί άλλα πράγματα σημαντικά και ο άλλος άλλα. Τι προβλήματα, τι συγκρούσεις θα έχουν στη σχέση τους? Εδώ είναι πολύ σημαντικό, όπως είπα και προηγουμένως, όταν ο ένας σέβεται τις αξίες του άλλου. Παραδείγματος χάρη, έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος είναι τσιγκούνης και έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος είναι σπάταλος. Όταν μπορέσουν να ορίσουν μαζί το ποσό το οποίο θα θέλουν να επενδύσουν ή το ποσό το οποίο θα θέλουν να αποταμιεύσουν, θα μπορέσουν έτσι να βρουν την ισορροπία τους. Να έχουν ένα κοινό στόχο για το που θα ξοδέψουν. Αν ο ένας θεωρεί σημαντικό να ξοδέψουν στα ταξίδια μαζί και ο άλλος το θεωρεί περιττή σπατάλη και προτιμάει να το ξοδεύει σε ρούχα, δεν είναι ένα λόγος τσακωμού? Σίγουρα, αλλά ίσως να συντρέχουν εδώ και άλλοι παράγοντες που το ζευγάρι να μην μπορεί να ισορροπήσει ή να μην συμφωνεί. Και όχι μόνο το χρήμα. Κυρία Αποστολάκη, πιστεύετε ότι η αλλαγή της οικονομικής κατάστασης κάποιου, δηλαδή από εκεί που είναι άνετος οικονομικά, να του συμβεί κάποια δυσκολία οικονομική, επηρεάζει τη σχέση του με τους ανθρώπους γύρω του και τις φιλίες και τις σχέσεις? Φυσικά. Πολλές φορές βεβαίως συμβουλεύεται να υπάρχει και ένα ταμείο έκτακτης ανάγκης, ώστε να μπορεί να το χρησιμοποιήσει σε αυτές τις δύσκολες περιπτώσεις του. Εδώ θα μπορούμε να αναλύσουμε λίγο και το θέμα της αποταμίευσης, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί πάρα πολύ πιστεύουμε πάλι, έχουμε την παλιά πεποίθηση ότι δεν μπορούμε να μαζέψουμε αρκετά χρήματα. Είναι σημαντικό να μπορέσουμε να αποταμιεύουμε ένα μικρό ποσοστό κάθε μήνα, 50 ευρώ, ώστε να μας γίνει μια συνήθεια και να μπορέσουμε έτσι να αποταμιεύουμε περισσότερα χρήματα, τα οποία πάλι θα μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε είτε σε έκτακτες ανάγκες, είτε δώρα να κάνουμε στον εαυτό μας. Χωρίς να στερούμαστε, έτσι, μην φτάσουμε στο άλλο άκρο. Βεβαίως όχι χωρίς να στερούμαστε. Υπάρχει και το Analytic και το SWOT, που μπορούμε να πούμε ότι αυτά είναι τα χρήματα τα οποία θα πάνε στα έξοδά μας, αυτά είναι τα χρήματα τα οποία θα πάνε στα έσοδά μας, αυτά είναι τα χρήματα που θα αποταμιεύσουμε. Τι μπορούμε να κάνουμε για να αυξήσουμε τα κέρδη μας? Όταν θα αναπτύξουμε την πεποίθηση αυτή και θα μπούμε σε αυτό το mood, το πώς θα μπορέσω να αυξήσω τα κέρδη μου και πώς θα μπορέσω να αυξήσω τον πλούτο μου, σίγουρα θα ανοιχτούν πάρα πολλοί δρόμοι γι' αυτό. Τα κτηματοοικονομικά, μεσητικά, τα bitcoins που έχουμε τώρα στην αγορά, είναι πάρα πολλές οι επενδύσεις, οι μετοχές που θα μπορούμε να ασχοληθούμε. Αναπτύσσοντας πάντα τον εαυτό μας και πάντα τα soft skills μας, πάντα μπορούμε να πετύχουμε ένα καλύτερο βιωτικό επίπεδο. Το να εργαζόμαστε πάρα πολλές ώρες για να έχουμε χρήματα είναι καλό ή πάλι είναι η πεποίθηση ότι πρέπει να δουλεύω πάρα πολύ για να έχω χρήματα, η παλιά πεποίθηση που είχαν κάποτε? Και πάλι εδώ θα πω ότι εξαρτάται. Ένας επιχειρηματίας σίγουρα εργάζεται όλη μέρα. Σίγουρα έχει ένα γεμάτο πρόγραμμα. Σίγουρα όμως έχει και μια ομάδα που τον υποστηρίζει. Οπότε ασχολείστε και με τη συμβουλευτική επιχειρήσεων, με το business coaching? Βεβαίως, είναι και αυτό ένα κομμάτι. Πιστεύω καταρχήν ότι όλοι μας έχουμε τη δυνατότητα, όλοι μας, να αλλάξουμε και να μεταμορφώσουμε τη ζωή μας. Να γίνουμε καλύτεροι. Αν επιλέξουμε τον πλούτο, ναι, γιατί όχι. Μπορούμε να είμαστε πλούσιοι. Αν επιλέξουμε τον αθλητισμό, μπορούμε να είμαστε αθλητές. Είναι αυτό που εμείς επιθυμούμε να κάνουμε. Και φυσικά και μπορούμε να μεταμορφώσουμε τον εαυτό μας. Αυτό το μήνυμα έχω έρθει να πω σήμερα σε όλο τον κόσμο που μας παρακολουθεί, ότι έχουμε τη δύναμη, μπορούμε να αλλάξουμε και να γίνουμε αυτό που εμείς θέλουμε.
Κλείνετε με το καλύτερο μήνυμα, με ένα νέο στόχο για το 2025. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν πολύ σημαντική η παρουσία σας σήμερα εδώ, για να κλείσουμε έτσι τη χρονιά με νέους στόχους που θα αλλάξουν τη ζωή μας. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Φιλάκια σε όλο τον κόσμο. Και καλές γιορτές.